Γεια σου, Άσονα. Αυτό που είδαμε ήταν πολύ φρέσκο και πολύ σύγχρονο και έχω καιρό να δω τραγουδιστή που να συνδυάζει και κίνηση. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ ευχαριστήσω τον Κώστα Παυλόπουλο, τον D-Wave, την Τσέλι Τζένιγκς για τη χορογραφία μας. Μπράβο σου. Έχεις κάνει και χορό, δηλαδή έχεις το έχεις σπουδάσει musical στο Λονδίνο. Α, έτσι ξέρετε, έχει πάει και στη Νέα Υόρκη, το θυμάμαι, γιατί τον είχα πει να τον διαβάσω και έχει βρεθεί και στην ίδια σκηνή και με τον Ρόμπι Γουίλεμ. Σωστά, και αυτό έχει συμβεί. Έχει κάνει πάρα πολλά, εγώ το ρωτούσα πριν. Έχει πάει Eurovision με την Demi, ήταν στα vocals. Έχει κάνει συνεργασία με την Παπαρίζου και τραγούδι μαζί στα MAD. Στα MAD DMA πέρσι. Είναι τώρα υποψήφιος για βραβείο πρωτοεμφανιζόμενου καλλιτέχνη. Βέβαια και δικαιωματικά, γιατί είσαι μια πολύ ωραία παρουσία με πολύ καλή φωνή. Ευχαριστώ πολύ. Και είναι ένα τραγούδι που κυκλοφόρησε με το που έγινε το lockdown αυτό. Ναι. Την ημέρα του lockdown και λέει εντάξει, θα πάει πάρα πολύ καλά. Με τίτλο μόνο εσένα. Χωρίς να έχω μουσικές γνώσεις, δεν μπορούσα να ξεκολλήσω από πάνω σου. Ούτε από τη φωνή σου, ούτε από την φωνή σου. Έλα, έχεις μουσικές γνώσεις. Να σε ρωτήσουμε, εσύ στον Τζάζα Τόβα θα πήγαινες για coach, έτσι να δείξεις εδώ στα φώτα σε κάποιον άλλον. Νομίζω ότι έχει όλο το πακέτο Ιάσονα. Είναι ένα παιδί που συνδυάζει καταρχάς εμφάνιση, το προφανές, πολύ ωραία φωνή, κίνηση. Δεν ξέρετε τι μου έκανε εντύπωση. Εγώ και σας προτιμούσα και λέω δεν μπορεί, θα σκοντάψω ένα πάνω στον άλλο, θα σκοτώ. Εδώ έχει, είναι, πόσο ήταν αυτό τώρα, 4-5 τετραγωνικά, κάναν τόσο δύσκολη χορογραφία. Κάτσε, γιατί μιλάμε για δύο παιδιά που δεν ξέρουμε το όνομά τους. Να πούμε και για τους συνεργάτες. Ο Δημήτρης και ο Κώστας εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και μας δείξατε αυτή την ωραία χορογραφία. Ποια είναι τα σχέδιά σου, τι θέλει ένα νέο παιδί σαν και εσένα να ζήσει? Κοίτα, είναι αλήθεια ότι τώρα, νομίζω, τελευταίο 1,5 μήνα περνάτε πιο δημιουργική φάση από τότε που ξεκίνησε όλο αυτό. Γιατί είναι αλήθεια, το πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Κατάθλιψη, φαγητό και Netflix. Για κανένα τρίμηνο έγινε αυτό. Οπότε φύγαμε από αυτή τη φάση και τώρα πλέον από τον Ιούλιο έχω γράψει πάρα πολλά κομμάτια με διάφορες ομάδες πολύ σπουδαίων καλλιτεχνών. Και ξένα και ελληνικά. Ορίστε, του Λεωνίδα Σόζου είναι αυτό και κυκλοφορεί από τη Μήνο CMI. Οπότε είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γιατί πιστεύω ότι σε κανένα μήνα, δίμηνο θα έχουμε καινούργια ολοκληρωμένη δουλειά. Οπότε ναι, τώρα αφού φύγαμε από το βαρύ, έχουμε μπει σε όλο το δημιουργικό. Ναι, πλέον. Για την Eurovision, αν θα έβλεπε τον εαυτό σου και στην Eurovision. Γιατί νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ όλο αυτό που είναι. Είναι ο βασικός μου στόχος από τα 12 μου. Αλήθεια, λες τώρα. Μπράβο. Από τα 11 μου πρώτη φορά είδα Eurovision το 2003, ήμουνα 11 χρονών τότε. Και από τότε έχω πει ότι θα κάνω αυτή τη δουλειά. Και βλέπουμε ότι από αυτό σου το όνειρο έχει δουλέψει πάρα πολύ σκληρά. Και το έχει κυνηγήσει πάρα πολύ και το καταλαβαίνουμε από αυτό που βλέπουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και η εμφάνιση που ζήλεψε από την Eurovision που είδε μια παρουσία έναν τραγουδιστή και λε πω να έκανα εγώ αυτό που έκανα. Καλά, τώρα έχουμε ανοίξει μεγάλη συζήτηση. Αυτό θέλουμε ένα δύο ώρα. Από όλου, ε. Ναι, εντάξει, θα πούμε την Έλα Παπαρίζου νομίζω. Γιατί όλοι οι Έλληνες πρέπει να τιμήσουμε την Έλα Παπαρίζου και για το άτομο που είναι και για την πρωτιά. Ναι, και για την πρωτιά και για όλα και για το πόσο σπουδαίο άνθρωπο και καλλιτέχνη είναι βασικά. Καλλιτέχνη που θαυμάζει, α πούμε, εμένα τώρα χωρίς υπερβολή, μου θυμίζει λίγο Ρίκι Μάρτιν να πω. Δηλαδή, έχει αυτό το προσδοκίο. Σίγουρα, Ρίκι Μάρτιν ή Μαλούμα, όλο αυτό το λατινοαμερικάνικο είναι σίγουρα κάτι που μου ταιριάζει πάρα πολύ. Και με ποιον θα ήθελε να συνεργαστεί κάποια στιγμή? Με ποιο θα ήθελα να συνεργαστώ, εντάξει τώρα. Με τον Νίκο Σφαγιανάκη. Στην Ελλάδα είμαστε, νομίζω ότι δεν ξέρω αν θες να φύγεις έξω και αν το σκέφτεσαι. Θα ήθελα πολύ. Έχω φύγει και πολλές φορές, αλλά τώρα το ξανασκέφτομαι, θα δείξει όμως. Αλλά αν μείνεις, θα πρέπει να συμβιβαστεί. Βέβαια, νομίζω ότι ακόμα και η σκηνή της Ελλάδας αρχίζει να υποστηρίζει τέτοια παιδιά. Ξεκινάει σιγά σιγά και εξελίσσεται πολύ, είναι αλήθεια. Νομίζω με την Ελένη Φουρέρα που έχω συνεργαστεί παλιά σαν χορευτής. Είμαι σε φάση, Ελένη, μήπως να... Ταιριάζεται πάρα. Ναι. Και εμείς χαιρόμαστε που βλέπουμε νέα παιδιά δημιουργικά, με χαμόγελο, ευχαριστώ να πολύ. Δίνουν ωραία εικόνα, ωραίο ήχος στον κόσμο. Ευχόμαστε όλα τα όνειρά σου να εκπληρωθούν. Μακάρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ.